Πάει! Για να πει. Πάμε! Δεν πως σκότηκε. Δεν κάνω γάιζα, δεν θέλω σπάνω. Αυτό με έφαγε πάνω. Και όταν δεν συμφωνείς, θα είμαι. Ώστε και γέλια. Όχι το ίδιο. Μια φεγγουέτα, λέω. Θα πέρασες μια συμφωνά. Δεν κάνεις πέρα πάνω. Μάμα, να στριγκάκι πρόσεξε. Πάνω σε λένε. Όχι, αλλά πάνω στριγκάκι. Θα σταματήσω και θα πάω στις μερικές τώρα να σπανιάσεις. Τι γίναμε, τι. Δεν μπορεί το ίδιο κοντελόνι πήραμε. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα σήμερα. Παιδιά! Σπάρνω, δεν τον πίνουν όλοι. Την είδατε. Τι να δει. Και εδώ μου χάρη. Το ίδιο κοντελόνι. Χάρη ήταν. Αισθάνεσαι προπονείς. Εφή, κόλλα του καμία καλή. Στον νόμο, είδες. Κόλλα του καμία καλή. Κοπάνα μου, Κοπάνα, έλα, κοπάνα. Εσύ θα σου σπάσω Έλα, κοπάνα μου, Κοπάνα να μου την καρδιά μου, θα στα πήγουμε με την πόρτα έξω. Κοπάνα, έλα. Δεν πάει να σας σπάσει. Κοπάνα, έλα. Όχι στο γόνατο, ρε πούσουμε από χονδροπάθεια. Από εκεί. Και στα δύο από χονδροπάθεια. Εμένα για να μου είπες. Καλά λέει. Αυτό δεν είναι κι άδικο. Να πεις ότι έχεις πρόβλημα και με τα δύο. Πες ότι έχεις πρόβλημα και με τα δύο. Δεν κάνω τέτοιες χαμάρες καταρχήν. Αγαθά των υποδελούν αναπτύσσονα στο I don't believe it. Έχουμε το ίδιο πάνω. Όχι στα αριστερά λοιπόν. σε εμάς σας τον δικού. Μπρέτσι! Μόνο! Αγαθά. Κάνε πατινές στο βλέμμα, πατινές στο βλέμμα. Ζεστασιά και συνέχεια. Δεν μ' αρέσει φόρμας πάνω, δεν πάρε το λεπτρή. Ρε πάνω, κάνε τα καλά τα προηγούμενα. Ναι, ρε, πάνω, πυρουέτα. Κάνε μια πυρουέτα πάνω. Και το τριμαγυριστό. Και το τριμαγυριστό. Υπάρχει μια συνέχεια στο έργο. Τα χέρια καταρχήν είναι έτσι. Δεν μπορώ να πιστέψω που πρέπει να τραβάς. Κάνε και αυτό το... Μπορεί να είναι πολλά τα φώτα. Τον ήρθε να κλαίσει πια συνήθως. Να είμαστε κοντά. Το τριμαγυριστό κάνε. Αυτή δεν το καταλαβαίνω πού έρχεται. Πού το καταλαβαίνω. Πού παράγει. Δεν θα κάνω το παράγει. Όχι, αλήθεια λέει. Πού σου παράγει. Ντάλτον. Μπορείτε να σταματήσετε λιγάκι και τη γράφει. Αυτά είναι τώρα μόνο, ναι. Λίκα! Μπορεί! Θα κάνει. Θα μου κάνεις το πανταλόνι σε εκεί. Να βάλεις νόμο στη φόρμα. Το πιέσαι. Αυτή όλη η Θέλω να είναι σαν να την κάνω στο σελσουδάκι. Ναι, ναι, εννοείται. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Κοίτα, βάλε το θέλω ποτό σε αυτή τη στάση. Θέλω ποτό, μ' αρέσει το πρώτο στέψο. Βάσο, δώσου. Βάσο, δώσου. Βάσο είπα, έτσι δώσου. Παιδιά, ναι, την κίνηση. Έλα, το έχουμε τραβήξει, έλα. Την κίνηση. Μπορείς να κλείσεις μπροστά. Αυτή που λες ότι θα κάνει. Αυτή ήταν η κλίση παρακαλώ.
Βασίλα δεν φοράει. Όχι, Κάνει- μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Το μαύρο, τη μεγάλη Φοράει θερμάστα. την γέφυρα. Εδώ πες, you are dead. You are dead. Φοράει την γέφυρα. You are dead, λέει. Δεν υπάρχει κάμερα. Εγώ αν δεν σε καταλάβω, εσύ πεθαίνω με τον πάνω. Με τον πάνω και Εγώ τον πάνω. με τον πάνω. Εγώ και... Πού είναι σου πες. Να παίζεις το τρανζίστορα. Λίγα. Και να χορώ ρε μαλάκα. Ένα σιγαρικό. Come on, come on. Μαλάκα. Δεν υπάρχει. Δεν χτυπάω. Ναι, τώρα κουράζεις όμως. Αναγκάσου να σου χτυπήσω πάνω σου. Δηλαδή ο τρίτος Σαββατοκύριακο να πούμε. Πάνω, ρώτα την Εύη, θες να με χτυπήσεις. Αυτή είπα στο ενία ρεπή. Δεν ξεχνάω. Εγώ μετά σου. Θα σου είπα ποτέ να δω. Να καθίσουμε την πλωστηρίνη. Δεν Έλα, τελείωσε. Οκ, ας ξεκινήσω από την αφήση. Πάνω το πόδι σου πρόσχε. Ναι. Επικίνδυνη